Απίστευτο. Φανταστικό. Το μέσα δωμάτιό μου. Το δωμάτιο δεν θα φαίνεται, φαίνεται από την άλλη πλευρά. Φαίνεται άμα ανοίξω. Νάτος. Το βλέπεις? Ναι, σχηματίζει την ουρά του. Νάτος. Αυτό εκεί είναι η ουρά του. Ναι, που πάει προς τα κάτω. Να γι' αυτό ακούγονται και οι βροντές, είναι μέσα στο σύννεφο. Τον πιάσαμε μετά από πολλά χρόνια δημοστρόβιλος. Πότε είχε γίνει τελευταία φορά? Το 2000 κάτι, 2002 νομίζω. Α, θυμάμαι πότε. Ναι, έχει δίκιο. Ήταν 3. Πριν 6 χρόνια θυμάμαι. Όπου είχαμε γυρίσει από το σχολείο και μετά ξεκίνησε να. Ήταν και η ηλία, Ναι. ξεκίνησε να βρέχει πολύ. Είναι ένας μόνος του. Σήμερα δεν είναι ισχυρός γιατί πάει προς τα κάτω η μύτη του. Να κοίτα, όλο αυτό το σύννεφο είναι καταιγίδες. Και έχει πιάσει και αέρας που σημαίνει θα βρέξει. Έλα να κλείσουμε γιατί είναι επικίνδυνο άμα έχει ένα ημιστρόβιλο. Έλα. Δεν είναι. Αυτό είναι ημιστρόβιλο. Ξεκίνησε ο αέρας. Εκεί που είσαι, το δωμάτιο σε εσένα, δεν θα πει μέσα. Δεν θα κάθεσαι έτσι εδώ, να έχεις το κομπιούτερ ανοιχτό και να βλέπεις την πλάτη βρόχη που πέφτει.